Λάρνακα παραδοσιακά ήταν ένας χώρος όπου δεχόταν πάρα πολλές επισκέψεις για πολλούς και διάφορους λόγους από ξένους. Είναι ένας χώρος ο οποίος περιμένει από κάποιον να την ανακαλύψει. Δεν προσφέρεται στο πιάτο. Και αυτό είναι ίσως η μαγεία της Λάρνακας. Σε όλους αυτούς τους λόγους προσθέθηκε τα τελευταία χρόνια ακόμα ένας σημαντικός ρόλος, αυτός της τέλεσης των πολιτικών γάμων. Είναι ένα πολύ ωραίο μέρος για να κάνουμε γάμο. Σε θέμα ιστορίας, για κάποιους που γνωρίζουν και ασχολούνται με την ιστορία της Κύπρου και ειδικά της Λάρνακας, θεωρούν την Κύπρο ένα πολύ έτσι ρομαντικό μέρος για να κάνουμε γάμο, γραφικό μέρος. Στα τελευταία χρόνια, όπως ανέφερα, είχαμε πάρα πολλές αιτήσεις, οι οποίες αυξάνονται με πιο γοργούς ρυθμούς. Γι' αυτόν τον λόγο, οι πρόχειρες ίσως υποδομές και οι πρόχειρες διευθετήσεις που αρχικά έκανε το Δημαρχείο για να εξυπηρετήσει αυτή τη ζήτηση, βρίσκουν τώρα μια πιο μόνιμη στέγη. Επιλέξαμε έτσι έναν παγιό αρχοντικό, το οποίο βρίσκεται δίπλα από το Δημαρχείο. Έναν αρχοντικό που χτίστηκε ίσως στις αρχές του αιώνα μας. Συμβάλλουμε με αυτόν τον τρόπο και σε μια πιο ποιοτική τελετή γάμου. Γιατί ασφαλώς τα ζευγάρια τα οποία ενδιαφέρονται να κάνουν το γάμο τους στην πόλη μας, στη Λάρνακα, θέλουν να κρατήσουν τις καλύτερες αναμνήσεις από αυτήν την τελετή. Έτσι έχουμε και εμείς υποχρέωση να δώσουμε έναν χώρο κατάλληλα διαμορφωμένο, έναν χώρο που θα έχει τη ζεστασιά, έναν χώρο που θα έχει το χαρακτήρα, ένα χώρο με τον οποίο θα μπορούν να θυμούνται όπως θυμούνται το γάμο τους μια ολόκληρη ζωή.